Μάλεφα buff. 5, 4, 3, 2, 1, 4, 8, Do not 2, interfere! 1. The burden is more than you can bear. Get away while you can! Βάλε και ένα mark πάνω από τα μπελίστα. Don't make me do this! Δεν Έξω έχω τα ρο, 5, δεν έχω 4, 3, assist. 2, 1. Πάμε τα next arrows. No one is safe! Πάω Πάμε Dark Matter. Πάω. Bait, εδώ. Cannot break the void's grasp! Don't make me do this! Προσοχή το μιλί και ο Μόμπιλης. Και πάμε με αυτά τα arrows στο Morion. Πάω Πάμε Dark ένας. Matter πάλι. Get away while you can! Μάλεφα πρόσεχε. Don't make me do this! Αστοχούμε αυτό το arrow. 5, 4, 3, 2, 1. Αν έχετε κανένα γκριπάκι. More than you can bear! Χτυπήστε. No one is safe! Οποίο 4, 3, 2, 1. Out of my head! Get out! Πάμε εξωτερικά. Look out! The Στο έξω ημικύκλιο. Choose down attack! Release her! Enough posturing, Alaria. It's time to embrace what you truly are. Τζόνις, έχεις άκρη, όχι. Έχω, να τα κάνω το τελειώσει. πού θα σε βγάλει όμως. Kill squad. Kill squad να πάει απέναντι. Μπιέλ πότε άλλη. Εμένα όχι, δεν είναι μπράβο εδώ. 5, 4, 3, 2, 1. You cannot break the void. Πάμε όλοι αριστερά. Get away while you can! 5, 4, 3, 2, 1. Έρχονται arrows. Το boss και στα αντάκια τα arrows. Πάμε πιο πάνω στο μιλάκον πηγαίνετε. 5, 4, 3, 2, 1. Πάνω στο μιλάκον. Ωραία. Ωραία. Στα δεξιά του μιλάκον, ο Όμπελης και αριστερά εμείς. Και πίσω. 5, 4, 3, 2, 1. Σε μένα. Arrows, τα arrows. Ο Όμπελης θα πάει δεξιά πάλι. 4, 3, 2, Και πολύ αριστερά. You cannot break the void's grasp. Get away while you can! 5, 4, 3, 2, 1. Κάπου στα αντάκια. Πού είμαι. Δεξιά το Όμπελης. 4, Εμείς πίσω και αριστερά όπου βρούμε. Προσοχή εδώ, πάρα πολύ μεγάλη προσοχή στα Όμπελης. Πας, δεν το χτυπάς. 4, 3, 2, 1. Και portal. Κάνουμε τα arrows από εδώ. Εδώ που είμαι. Το Όμπελης θα πάει δεξιά, είναι στην άλλη πλατφόρμα. 5, 4, 3, 2, Ωραία. Μάγει το boss. Cannot break the void. Αριστερά εμείς. Δεξιά το Όμπελης.
Έρχονται πάλι άρρος. Πειρές, πες μου. 5, 4, Πάμε όλοι αριστερά και λίγο μέσα, όχι έξω. Θα φεϊζάρει, ετοιμαστείτε, μην κάθεστε έξω, θα Ελάτε, φεϊζάρει. ελάτε μέσα, ελάτε μέσα, ελάτε μέσα, ελάτε μέσα. Σηκώστε το group, σηκώστε. Πίσω, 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 πίσω. Ένα μέσα. Μάκη το πώς. Ετοιμαστείτε να με defensive να σπάσουμε και να πηδήξουμε ο καθένας όπως μπορεί. 1. 5, 4, 3, 2, 1. Έχουμε ένα grip. Ζώνη στο πειρές. Πάμε τα αντάκια, πάμε τα αντάκια. Με πέταξε. Πίστευα. Πάμε, ελάτε μέσα, ελάτε μέσα. Ελάτε μέσα. Σπάσε μπέρνο. Περιμένουμε, περιμένουμε, σηκώνουμε το group, σηκώνουμε, σπάσε και το μιλί. Ποιος πήγε ρε παιδιά εκεί? Εγώ το λύσα. Σπάσε και το range, σπάσε. Portal, ελάτε το portal να βάλουμε το portal. Περιμένουμε. Περάστε, Περιμένουμε. περάστε. Το link, πού είναι το link? Τώρα πάμε σε αντάκια, όλοι. Όλοι αντάκια τώρα, Ωραία. όλοι. Είναι όλοι πόσο. Πάνω το πειρές. Ναι, το πήρε. Το άλλο. Αντάκια παιδιά, αντάκια. Όλοι οι αντάκια έχουν μείνει πάρα πολύ πίσω. Ελάτε όλοι κέντρο, ελάτε κέντρο. Ω, μπαίνω το πειραγό. Πάρε boss, πάρε. Όποιες πάμε, να έχει πέσει. Περιμένετε. Ελάτε προς την άκρη. Σπάστε. Πηδήξτε οι υπόλοιποι. Πηδήξτε όσοι δεν έχουν σπάσει. Πρέπει να το πάρεις τώρα για να μην πάρω εγώ το πρέσβη. Πάρ' το εσύ. Το παίρνω και σπάσει. Σπάω. Πάρε το box σε 10. Όλοι boss βαράμε. Πάω, να σπάσω. Πάω. Σπάστε, ναι, Πάω. σπάστε. Ένας να σπάσει. Όλοι boss. Second box όλοι. Τώρα δεν σπάμε, αλλά απλά βαράμε boss όλοι. Τίποτα άλλο. Θα κάνετε άνk, ιστορίες, defensives, ό,τι έχει ο καθένας. Κάντε και immunity. Άψτε το Είμαστε άνετοι, μωρέ. είμαστε Έλα ρε αλάνια. Άντε τσιού. Μπράβο, μάγκες. Μπράβο, So easy. Δεν είπα ότι θα πέσει σε 10 tries. Γιατί δεν άκουσε ρε. Ο Μάνος πήγε να το τζινξάρει, αλλά... εντάξει. Μαλάκα το. Έλουσα Κανένας ό,τι είναι μπορούσε να λουστεί ρε. Ρε πήρε